Διονύση, για μύρισε αυτό σου παρακαλώ. Α, φρέσκια κοπριά. Όχι ρε εσύ, είναι ένα προϊόν που αγόρασα. Έδωσε λεφτά για αυτή την πόχα. Λέει εδώ, αναστατώνει τις γυναίκες, αφροδισιακό. Φερορμόνες. Ναι, αλλά τι φερορμόνες? Τι φερορμόνες? Γατόπαρδου. Πες τα από την αρχή να χαρούμε κι εμείς λίγο. Ήμουνα γατούλης, έγινα τίγρης, τώρα γατόπαρδος. Η φυσική εξέλιξη των ειδών. Αφεντικό να του κάνω μια νεσά κοιμηθεί 2-3 μέρες. Δεν είναι για μένα ρε, για τη Βίκη είναι. Άρχισε πάλι τα έχω πονοκέφαλο, δεν μπορώ. Α, εσύ αλλιώς μας τα έλεγες, κύριε Μάκη μας, ότι παίρνουν φωτιά τα σεντόνια. Τώρα τελευταία λέω υπάρχει ύφεση. Και ένα βράδυ πάλι που είχαμε έχω πονοκέφαλο δεν μπορώ, κάθομαι κι εγώ και βλέπω στην τηλεόραση τη διαφήμιση. Η δύναμη του γατόπαρδου. Ξέρεις πως τρέχει ο γατόπαρδος, Όχι. Μυρίζει αυτό και... Άντε ρε. Ναι, κάντε πλάκα. Όταν θα κάνει παιχνίδι ο γατόπαρδος, εσείς θα τις παρακαλάτε. Τρομάζει ο κόσμος. Γιατί πάει έτσι αυτό? Καθίστε κοριτσιά. Γιατί πας έτσι ρε? Κάνω δοκιμή. Τι δοκιμάζετε, καινούργιος αμορτισέρ? Διονυσάκη, μία δοκιμή θα σε πείσει για σένα. Κύριε Μάκη, μήπως έχετε φωτιά? Κρατήστε τον, είμαι όλος φωτιά. Σήμερα το βράδυ η κυρία Βίκη θα πει το δεσπότη Παναγιώτη. Διονύση, πρέπει να δοκιμάσεις και εσύ. Ας είμαστε βλαμμένοι με τις ανομαλίες που κουβαλάς επάνω στο δοκιμάσω εγώ. Διονύση, πηγαίνω στην τράπεζα. Άντε μπράβο. Σπυρό, να σου πω λίγο. Θα μου δώσει λεφτά? Τι κάνεις ρε, ρε χαμένε, τι με ραντίζεις? Σε βαφτίζω εραστή. Γεια σας παιδιά, πάω συνεργείο εγώ. Αυτό σε λίγο θα πετάξει έτσι όπως πάει. Τι χάζο παιδί είναι αυτό? Συγγνώμη, αυτό το βλήμα γιατί τον έκανες κουμπάρι? Τέλος πάντων, πάω στην τράπεζα. Κύριε Σπύρο, περιμένετε, έρχομαι κι εγώ. Αφεντικό τελικά μήπως... είμαστε μαλάκες? Όχι, το λέω γιατί... Μέσα έχει κάνει ένα τέτα και περνάω ανάμεσα από δύο ηλιές, η μία 150, η άλλη 160 χρόνια. Και όπως έχει και ένα χαντάκι 3 μέτρα, το περνάω από πάνω. Δηλαδή 8 φαντάρι σωθήκαν από τότε, μου δώσαν και τιμητική άδεια. Καλά, φοβερός οδηγός σε κορίτσια. Ναι. Θυμάμαι όταν ήμουν στους βατραχανθρώπους. Έλεος κύριε Σπύρο, φτάνει. Δεν φτάνει, είστε πολλές, γι' αυτό. Εγώ όταν λέω τέτοιες μαλακίες γιατί τρως φαλιάρα? Γι' αυτό ακριβώς, γιατί λες τέτοιες μαλακίες. Διονύση, έπιασε. Άκου τη μήνυμα, μου έστειλε η Βίκη. Σε περιμένω. Απόψε στις 5, στην τάξη 3, να μου αλλάξεις τα λάδια, μηχανικάρα μου το βικάκι σου. Θέλει να με στύψει, να με ξεζουμίσει και πού, μες στην τάξη. Πώς έβαλες από αυτό το πράγμα? Το μισό μπουκάλι. Οι γυναίκες θέλουν το αλλιώτικο, το πασαλιβανιώτικο. Λοιπόν, θα πάω, θα γδυθώ, θα μπασαλιφτώ με λάδι και θα την περιμένω. Αυτή τη σκηνή δεν πρέπει να τη χάσει κανένας μας. Εγώ τα δοκιμάσα, πάρ' το κι εσύ, μπας και δεις άσπρη μέρα. Φτωχέ μου φίλε. Γεια. Σιγά μην δοκιμάζω γάφες αηδίες. Πέταξε το. Ας το πετάω εγώ. Όταν ήμουν στα λεξίπτωτα. Καλά, πόσα χρόνια κάνατε στο στρατό κύριε Σπύρο? Πολλά, αφού δεν μ' αφήναν να φύγω.
παλιές γυμναστικές επιδείξεις. Το αλλάζω. Παναγιά μου! Μια στιγμή έρχομαι μέσα. Φανταστικός. Μα και τι κάνεις εδώ γυμνός? Είσαι τρελός! Γατούλα, ο γατόπαρδος σε περιμένει. Κάνε μου λιγάκι. Μωρέ, μία μήνυστα σου κάνω και μία της διαζυγίου επίσης. Τι θέλει εδώ πέρα η εργαλειοθήκη? Την έφερα για να κάνουμε ατμόσφαιρα. Με έχεις κάνει ρεζίλη στο Σύλλογο Γονέων και Εκδεμόνων και εσύ και οι άλλοι. Τι άλλοι, τα έχουμε για άλλους. Μα κι σύναλθα, έχω βάλει κάμερες παντού. Κάμερας, wow, γουστάρω. Τελικά, Βικάκη, είσαι και πολύ βίτσιος, Παναγιά μου! Μάκη, Μάκη, προμάς! Άψε με, Χριστιανό!